Τρενάκι Indiana Jones. Και τα μυαλά τα κάγκελα. Είμαστε και μπροστά. Κορίτσια, πάμε. Ο Μπάρκουλης. Ναι ρε. Έλα μωρέ, εντάξει. Για το πράγμα. Τα γατάκια. Έλα ρε. Κορίτσια. Πάμε. Όχι, έρχεται η πρώτη για τη χώρα. Μαλάκα. Λεπουλές. Εντάξει, χαλαρά. Χαλαρά, όχι. Πούτσεν. Ρε μαλάκα, κράτα την καλύτερα. Κράτα την καλύτερα, ρε μαλάκα. Καλά την κρατάω ρε. Άντε, Ω μαλάκα. Oh my.